την πρότασή σας, η έκκληση. Μας λείπει ο Καζάκας. Και εμάς μας λείπει ο Καζάκας. Εγκατέλειψε μας. Υποσχέθηκε μαζί να έρχεται στο κάθε live, αλλά τελικά τίποτα. Μία φίλη εδώ λέει: Χριστιανά μου, είσαι μια κούκλα, μια ιδέα λέει. Θέλω να σας δώσω στον τελικό να μας χορέψει ένα ταγκό με τον καλύτερο παίχτη, με τον καλύτερο ποδοσφαιριστή της Κύπρου, λέει η φίλη εδώ. Αυτό μας είπε η φίλη, να μέσα σου το πω. Μια ιδέα έδωσε. Έναν ταγκό. Ευχαριστώ τη φίλη. Εγώ έχω άλλη πρόταση. Παρακαλώ. Άλλο χορό. Παρακαλώ κύριε Μουρατίδη. Ένα άλλο χορό. Βαρετό, να χορέψετε ένα άλλο χορό. Ποιο χορό? Του Ισαΐα. Βαγγέλη μου, πάμε. Κι εγώ ένα άλλο, του Ζελόγκου. Λοιπόν, Τι εννοείς? Επίγον πρέπει να πάμε. Τι εννοείς? Δεν σου έχει κάνει πρόταση? Εγώ δεν βιάζω. Πάμε, για πάμε Βαγγέλη μου, συνέχισε εσύ μη στα εγώ, εσύ στη βαθμολογία περιμένω γιατί σας Συγχύστηκα, Νίκο. Όχι, πρέπει να το λύσουμε αυτό το θέμα. Όχι, άστο, τι θα έχουμε να κάνουμε μέχρι το τέλος. Έχουμε τόσα live. Πάμε, φωνάζει ότι